Το Υπουργείο Εσωτερικών για την ταχύτερη συλλογή και μετάδοση των αποτελεσμάτων στις ευρωεκλογές αξιοποιεί το σύστημα ασφαλούς μετάδοσης SRT της Singular Logic στο σύνολο των εκλογικών τμήματων της χώρας. Το σύστημα αυτό ήδη χρησιμοποιείται με επιτυχία στη μετάδοση των αποτελεσμάτων των εκλογών από το 2009 και μετά. Το σύστημα έχει σχεδιαστεί με έμφαση στη λειτουργικότητα και στόχο τη γρηγορότερη συγκέντρωση των εκλογικών αποτελεσμάτων. Θα χρησιμοποιηθεί από το σύνολο των δικαστικών αντιπροσώπων, όπου θα έχουν έτσι την ευκαιρία να μεταδώσουν τα αποτελέσματα των εκλογών απευθείας μέσα από το εκλογικό τους τμήμα. Έτσι, κάθε δικαστικός αντιπρόσωπος θα παραλάβει μαζί με το υπόλοιπο εκλογικό υλικό ένα τάμπλετ που έχει προεγκατεστημένη την εξειδικευμένη εφαρμογή της Singular Logic, τα έντυπα μυστικών κωδικών επικοινωνίας, καθώς και σύντομες οδηγίες χρήσης της εφαρμογής. Ας δούμε τη χρήση της εφαρμογής σε 5 απλά βήματα. Με την παραλαβή του εκλογικού υλικού παραλαμβάνετε και μία συσκευή όπου φροντίζετε να την ενεργοποιήσετε και να ολοκληρώσετε την εγγραφή στο σύστημα των εκλογών. Με την ενεργοποίηση της συσκευής εμφανίζεται η οθόνη εγγραφής όπου εισάγετε σηριακά τον αύξοντα αριθμό του εκλογικού σας τμήματος, τον κωδικό εγγραφής που περιέχεται στο ειδικό έντυπο κωδικών χωρίς κενά και προχωράτε με την ολοκλήρωση της εγγραφής. Αμέσως μετά την επιτυχημένη εγγραφή σας, το σύστημα σας ζητά να επιβεβαιώσετε ή μη τα προσωπικά σας στοιχεία. Στη συνέχεια, απενεργοποιείτε την συσκευή σας. Την ημέρα των εκλογών και πριν την έναρξη της διαδικασίας, ενεργοποιείτε τη συσκευή και εκτελείτε τις λειτουργίες άνοιγμα τμήματος και προσέλευση μελών εφορευτικής επιτροπής. Μεταβαίνοντας την οθόνη για την επιβεβαίωση του ανοίγματος του εκλογικού τμήματος που έχετε διοριστεί, επιβεβαιώνετε το άνοιγμά του. Στη συνέχεια προχωράτε στην ενημέρωση της προσέλευσης της Εφορευτικής Επιτροπής, στην οθόνη της οποίας αναγράφονται τα τακτικά και αναπληρωματικά μέλη της όπως ακριβώς έχουν ανακοινωθεί από το εκάστοτε πρωτοδικείο. Επιβεβαιώνετε με «ναι» ή «όχι» τη συμμετοχή της Εφορευτικής Επιτροπής ενημερώνοντας το σύστημα. Κατά τη διάρκεια της εκλογικής διαδικασίας και σε 3 χρονικές στιγμές που θα σας οριστούν από το Υπουργείο Εσωτερικών, ενημερώνετε το κεντρικό σύστημα για τη συμμετοχή των ψηφισάντων. Από την κεντρική οθόνη των εκλογών επιλέγετε την ενέργεια «Μετάδοση συμμετοχής» προχωρώντας στην πρώτη αποστολή. Αφού επιλέξετε την πρώτη αποστολή, προχωράτε με την καταχώρηση της συμμετοχής των ψηφισάντων. Αφού ολοκληρώσετε την καταχώρηση της συμμετοχής των ψηφισάντων έως εκείνη τη στιγμή, προχωράτε με την επιβεβαίωση και τη μετάδοση της ενέργειας. Την ίδια διαδικασία επαναλαμβάνεται και για τις άλλες 2 αποστολές στις χρονικές στιγμές που σας ζητούνται. Με την ολοκλήρωση της καταμέτρησης των ψήφων των συνδυασμών, θα πρέπει να προχωρήσετε στην μετάδοση των αποτελεσμάτων. Από την κεντρική οθόνη επιλέγετε «Ευρωεκλογές» και στη συνέχεια την ενέργεια «Καταχώρηση ψήφων συνδυασμών». Συμπληρώνετε διαδοχικά τα πεδία με τη σειρά που εμφανίζονται. Αφού ολοκληρώσετε την καταχώρηση για όλους τους συνδυασμούς, επιλέγετε «Ολοκλήρωση» και στη συνέχεια «Επιβεβαίωση». Για την αποστολή των αποτελεσμάτων, εισάγετε τον μυστικό κωδικό μετάδοσης που βρίσκεται στο έντυπο μυστικών κωδικών και λαμβάνετε το μήνυμα που επιβεβαιώνει την επιτυχή μετάδοση. Από την κεντρική οθόνη επιλέγετε «Ευρωεκλογές» και στη συνέχεια την ενέργεια «Καταχώρηση σταυρών των υποψηφίων». Για κάθε ένα συνδυασμό της λίστας μεταβαίνετε στη λίστα των υποψηφίων και καταχωρίζετε τους σταυρούς που έχει πάρει κάθε ένας από αυτούς. Συνεχίζετε τη διαδικασία για το σύνολο των συνδυασμών οι υποψήφοι των οποίων έχουν λάβει σταυρούς. Αφού καταχωρήσετε τις ψήφους των υποψηφίων για κάθε συνδυασμό, προχωράτε στην ολοκλήρωση της ενέργειας. Για την αποστολή των αποτελεσμάτων εισάγετε τον ίδιο μυστικό κωδικό μετάδοσης από το έντυπο μυστικών κωδικών και λαμβάνετε το μήνυμα που επιβεβαιώνει την επιτυχή μετάδοση. Με την επιτυχή ολοκλήρωση όλων των ενεργειών, η κεντρική οθόνη θα πρέπει να έχει την ακόλουθη εικόνα. Σε αυτή, η κατάσταση όλων των ενεργειών φαίνεται ολοκληρωμένη και επιβεβαιωμένη από το κεντρικό σύστημα.
Ένα προηγμένο σύστημα συλλογής και μετάδοσης των εκλογικών αποτελεσμάτων από τη Singular Logic για το Υπουργείο Εσωτερικών.